Το γένος δεν χρειάζεται τα χαρτιά κανενός για τη ελευθεριά του. Έχετε καρδιά. Έχετε πίστη. Αλλιώς καθίστε εκεί που κάθεστε. Ραγιάδες όλα σας τα χρόνια. Ραγιάδες εσείς. Ραγιάδες και τα παιδιά σας. Ραγιάδες και τα παιδιά του παιδιού σας. Πάρτι! Έτσι όρισε ο αρχηγός και έτσι θα γίνει. Μένει καιρός να περιμένουμε. Το καζάνι βράζει. Όλα έχουν οριστεί για εκείνη την ημέρα. Εκείνη την ημέρα φτάνει στη Μακεδονία ο στρατός του αρχηγού. Ξεσηκώνονται στην Κωνσταντινούπολη. Καίνε το στόλο, σκοτώνουν τον Σουλτάνο. Φουντώνει η επανάσταση σε ολόκληρη την Ελλάδα. Θα περιμένουμε λοιπόν. Θα χαλάσει ομοριά στα σχέδια του αγώνα. Είναι σύμφωνο λοιπόν όλο το έθνος για τον ξεσηκωμό. Όλοι οι Έλληνες λαχτερούν τη ελευθεριά τους. Σωστό. Σας λέω μονάχα. Η επανάσταση θα κινήσει την ημέρα που όρισε ο Θεός. Έστω κι αν μείνω μοναχός μου. Κι όταν πέσει η πρώτη φωτιά, αλίμονο σε εκείνο που θα βρουν οι Τούρκοι ξαρμάτωτο. Πάμε ρε!